σας. Θα σας δείξω την αυτοσχέδια κατασκευή μου για το τζάκι, το οποίο είναι μια μικρή κατασκευή, πατέντα δική μου, για κοκορετσάκια, γαρδουμπάκια, κοτοπουλάκια και ό,τι άλλο γουστάρει η όρεξή μας. Λοιπόν, αποτελείται από τα εξής μέρη. Το τροφοδοτικό μας για 12V παροχή από 220, το οποίο τροφοδοτεί ένα μοτεράκι από παράθυρο ηλεκτρικό αυτοκινήτου, η αντιρρίδα μας εδώ, η οποία φρενάρει το μοτέρ να μην περιστρέφεται και έχει και τα στάδια που ανυψώνουμε το κάθε τι που ψήνουμε από τη θράκα. Εδώ το κουτί έχει πάρει το μέρος, έχει πάρει το ρόλο του κοκορετσιού, γιατί δεν είχαμε τώρα εύχερο, και απέναντι στο βάθος η μαύρη κολόνα με τα 3 θηλυκά που περιμένουν να πάει η βέργα. Θα το θέσουμε σε λειτουργία, βάζουμε το τροφοδοτικό στο 220 και αυτόματα έχουμε κίνηση. Βλέπετε το κουτί κοκορέτσι είναι έτοιμο σε λίγο να φαγωθεί και εδώ πέρα βλέπετε το μοτέρ να περιστρέφεται. Το βοηθάω λίγο γιατί λείπει ένα λατήριο για τον κραδασμό. Αυτά. Ευχαριστώ.